Νικηφόρο και έχω παρουσιάσει αυτήν την ζωγραφιά. Έχω ζωγραφίσει έναν άντρα και μια γυναίκα που και οι δύο δεν έχουν λεφτά να αγοράσουν τα απαραίτητα πράγματα. Ο ουρανός είναι μαύρος και τα σύννεφα επίσης. Γιατί έχω δει πάρα πολλούς ανθρώπους στον δρόμο να ζυφτιανεύουν, να ψάχνουν σε σκουπίδια, σε σούπερ μάρκετ και σε διάφορα άλλα μαγαζιά. Δεν έχουν τα απαραίτητα πράγματα να ζήσουν, όπως τροφή, λεφτά. Έχω ζωγραφίσει κάποιους ανθρώπους άστεγους, άλλους να ζητάνε χρήματα, άλλοι να κοιμούνται στον δρόμο και άλλοι να ψάχνουν στα σκουπίδια να φάνε. Ο παπάς μου είναι οικοδόμος, αυτές τις μέρες είναι εκεί πέρα, δουλεύει και γυρνάει στις 5 η ώρα. Καμιά φορά δεν τον παίρνουν στο τηλέφωνο για να πάει. Και τη μαμά μου επίσης το ίδιο. Είναι στενοχωρημένη εκείνες τις μέρες? Ναι. Γραμμή βοήθειας για την κατάθλιψη, παρακαλώ. Καλησπέρα. Καταρχάς να σας πω ότι η γραμμή είναι ανώνυμη, έτσι μπορούμε να μιλήσουμε εμπιστευτικά για αυτό που σας απασχολεί. Η γραμμή βοήθειας για την κατάθλιψη είναι μια εμπιστευτική υπηρεσία, ανώνυμη, πανελλαδικής εμβέλειας, στην οποία μπορεί να καλέσει οποιοσδήποτε νιώθει την ανάγκη να συζητήσει για θέματα ψυχικής υγείας. Στη γραμμή απαντούν επαγγελματίες ψυχικής υγείας με την εποπτεία και την καθοδήγηση ομάδας ψυχιάτρων. Αυτό που μπορούμε να πούμε είναι ότι το τελευταίο εξάμηνο παρατηρείται μια αύξηση της τάξης των 50%, δηλαδή έχουν διπλασιαστεί τα τηλεφωνήματα που γίνονται στη γραμμή. Η δική μας προσπάθεια είναι να δει κανείς τα πράγματα πιο αντικειμενικά και με έναν ρεαλισμό και με πιο ψυχραιμία, βεβαίως, με ένα πιο ψύχρεμο τρόπο. Ο αριθμός των ανθρώπων που ζητούν ψυχολογική υποστήριξη αυξάνεται συνεχώς. Πολλοί μιλούν για εθνική κατάθλιψη. Η κατάθλιψη, ξέρετε, είναι μια κατάσταση η οποία στην κλινική της μορφή έχει πάρα πολλούς αιτιολογικούς παράγοντες. Βιολογικούς, γενετικούς, παράγοντες προσωπικότητας, αλλά φαίνεται ότι παίζουν πολύ σημαντικό ρόλο και τα στρεσογόνα γεγονότα ζωής, οι κοινωνικοί και οι οικονομικοί παράγοντες γενικότερα. Το ΕΠΙΨΗ, το Ερευνητικό Πανεπιστημιακό Ινστιτούτο Ψυχικής Υγιεινής, πραγματοποιεί από το 2008 συνεχείς έρευνες για τις συναισθηματικές διαταραχές. Τα αποτελέσματα των ερευνών αυτών είναι πραγματικά αποκαλυπτικά. Φαίνεται ότι τα ποσοστά του μείζωνος καταθλιπτικού επεισοδίου ανάμεσα στο 2008 και στο 2011 έχουν αυξηθεί στατιστικά σημαντικά, πράγμα που δείχνει ότι η οικονομική κρίση φαίνεται να έχει επηρεάσει τον ψυχισμό του Έλληνα. Η οικονομική κρίση είναι ένας στρεσογόνος παράγοντας και η αλήθεια είναι ότι το τελευταίο διάστημα όλο και περισσότερα τηλεφωνήματα εμπεριέχουν και το κομμάτι των δυσκολιών που έχουν να κάνουν με τα οικονομικά προβλήματα. Μέχρι τώρα ξέραμε ότι η κατάθλιψη ήταν ένα θλιβερό προνόμιο των γυναικών. Επίσης, τα χαμηλά κοινωνικο-οικονομικά στρώματα είχαν αυξημένες πιθανότητες να αναπτύξουν κατάθλιψη. Οι άγαμοι, οι άνεργοι. Όμως, τα ερευνητικά δεδομένα από τις 3 μεγάλες επιδημιολογικές πανελλαδικές έρευνες του ΕΠΙΨΗ δείχνουν την εξής ανατροπή. Έχουν αυξηθεί σημαντικά τα ποσοστά των ανδρών που εμφανίζουν κατάθλιψη. Ακόμα και αυτοί που εργάζονται ζουν με το άγχος της απόλυσης. Ακόμη θίγεται ο παραδοσιακός ρόλος του άντρα, που εξακολουθούσε να υπάρχει ακόμη στην ελληνική κοινωνία. Ο άντρας είναι υπεύθυνος για τα οικονομικά της οικογένειας. Γραμμή βοήθειας για την κατάθλιψη, παρακαλώ. Γεια σας. Βεβαίως, μπορούμε να κουβεντιάσουμε μαζί. Ο γιος σας πόσο ετών είναι?
Αυτό είναι κάτι που το παρατηρείτε εσείς ή είναι κάτι που το έχετε συζητήσει και με το περιβάλλον σας γενικότερα? Διστάζετε να απευθυνθείτε σε ψυχίατρο? Άνθρωποι που μέχρι τώρα είχαν μια πολύ καλή οικονομική κατάσταση, επιχειρηματίες, άνθρωποι που είχαν δουλέψει πολύ για να στήσουν μια επιχείρηση, κάτω από αυτή τη δίνη της οικονομικής κρίσης μπορεί να έχουν κατακριμνιστεί κυριολεκτικά όλα όσα είχαν κτίσει. Βλέπουμε λοιπόν και άνθρωποι από τις ανώτερες κοινωνικο-οικονομικές τάξεις και αυτοί να πλήττονται. Τα τηλεφωνήματα που κάνουν αναφορά στην οικονομική κρίση κυρίως προέρχονται από ανθρώπους που βρίσκονται στην παραγωγική ηλικία. Έχουν να κάνουν είτε με την απώλεια εργασίας, είτε με την ανησυχία ότι τα πράγματα δεν θα εξελιχθούν καλά, ότι κανείς θα χάσει την εργασία του, δεν θα μπορεί να βρει κάποια άλλη θέση εργασίας. Οι νέες μορφές κατάθλιψης φαίνεται να προσδίδουν μια γκρίζα, θα έλεγα, δημοκρατικότητα στη χώρα μας. Φαίνεται ότι η κατάθλιψη δεν κάνει διακρίσεις και κανένας μας δεν είναι σήμερα απρόσβλητος και αλόβητος από αυτή τη λέλαπα. Η κόρη σας διέφυγε τον κίνδυνο. Δηλαδή, γιατρέ μου, θα ζήσει. Μάλιστα, κύριε Δήμο. Να μου συμβαίνουνε και θαύματα και πουλώνονται τα τραύματα και βελτιώνονται τα πράγματα. Αιμορραγίες και κατάγματα, σχολικογίνες και φράγματα και πανάτιφρα για παιδιά. Οι ελληνικές κινηματογραφικές ταινίες αποτυπώνουν τις αλλαγές στην ψυχολογία των Ελλήνων. Μια χάπια, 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 δεν ξαναπαίρνω χάπια. Από το 1999 μέχρι το 2010 υπήρξε μια έξαρση ταινιών που χρηματοδοτήθηκαν από μεγάλες εταιρείες ελληνικές και έδειχναν και αυτές μέσα σε ένα κλίμα αλλιώτικο, αν θυμάστε. Πιο όλα πάνε καλά, δεν τρέχει τίποτα. Έβγαζαν μια τέτοια διάθεση. Από τότε που ας πούμε άρχισε να φαίνεται ότι δεν πάει καλά το πράγμα, περίπου το 2009, βλέπουμε ότι υπάρχει μια τρομερή έξαρση σκηνοθετών και καινούριων νέων σκηνοθετών να ασχοληθούν και να μιλήσουν για την κατάσταση που βιώνουμε σήμερα, ο καθένας με τον τρόπο του. Ακούει κανείς? Μαύρη μαύριλα ρε, όλοι για να φουντάρουμε είμαστε. Χάσαμε και στο μπάσκετ. Το Τάνξεν, για παράδειγμα, είναι νομίζω η πιο χαρακτηριστική ταινία γιατί είναι η πιο σκληρή ταινία από όλες. Σούλα, έλα! Σούλα! Σούλα. Γιατί να παντρευτείς ξαφνικά και γιατί με κάποιον από αυτούς τους 4? Μα και εσύ από αυτούς τους προβληματικούς βρήκες να διαλέξεις. Έχεις εσύ να μου γνωρίσεις κάποιο μη προβληματικό? Τουλάχιστον και οι 4 κάνουν τέλειο σεξ. Είναι δυνατόν σήμερα να γυριστεί όμως μια ταινία σαν το Σούλα, έλα ξανά και σαν περιεχόμενο? Δηλαδή δεν πρέπει να είναι τρελός ο άλλος. Αυτό σε απασχολεί? Τι είπα στη φίλη μου? Ό,τι έγινε, της είπα. Συγγνώμη. Βλέπεις λοιπόν ανθρώπους οι οποίοι είναι μελαγχολικοί, εκτονώνονται απέναντι στους άλλους, γίνονται άδικοι, υπάρχει η απαισιοδοξία, η μιζέρια, η στεναχώρια, μια βαθιά πίκρα και όλα αυτά τα οποία πάνω κάτω όλοι είμαστε λίγο έτσι, τα βλέπουμε στο σινεμά. Μου έχω ζωγραφίσει μία κοπέλα που την έχουν απολύσει από τη δουλειά της. Είναι σε ένα βράχο, σε μία θάλασσα. Επειδή δεν δούλευε, δεν έφυγε από το σπίτι της. Είναι στεναχωρημένη και κλαίει. Γιατί δεν έχει λεφτά ούτε για φάρμακα να πάρει. Ο ήλιος είναι μαύρος γιατί είναι δύσκολος ο καιρός για εκείνη και γενικά για τον κόσμο.
Ένας από τους παράγοντες που αυξάνουν το άγχος, συμβάλλοντας στην κατάθλιψη, είναι τα δάνεια. Η Μαριάννα Δελινταδάκη εργάζεται 26 χρόνια ως δημόσιος υπάλληλος. Λόγω των περικοπών στο μισθό της, δεν μπορεί να αποπληρώσει το στεγαστικό δάνειο που είχε πάρει τις καλές εποχές. Έχω ένα γιο, 34 χρονών. Ο γιος μου συμπληρώνει 2,5 χρόνια άνεργος. Σε αυτό το διάστημα εγώ δεν μπορώ να τον βοηθήσω, διότι ο μισθός μου έχει κατέβει πάνω από 50% και όχι 30 και 35 που λένε στην κυβέρνηση. Αυτό με δυσκόλεψε πάρα πολύ, σαν άνθρωπο. Η ζωή δική μου, όπως και των περισσότερων στην Ελλάδα, έχει έρθει τα πάνω κάτω. Πολλοί καταφεύγουν στην οργάνωση Εκπιζώ, που τα τελευταία χρόνια ασχολείται με την υπερχρέωση. Στην Αθήνα είμαστε σε συστηματική επαφή με περίπου 5.500 μέλη υπερχρεωμένα. Έχουμε παραρτήματα και στη Θεσσαλονίκη και στην Πάτρα, οπότε καταλαβαίνεις ότι αυτό σημαίνει ότι ο αριθμός αυξάνεται πολύ σημαντικά. Και πλέον τα νούμερα δεν μπορούμε να έχουμε και αυστηρούς υπολογισμούς, γιατί κάθε μέρα αυξάνονται. Είχα ένα αυτοκίνητο, το πούλησα, πλήρωνα τις κάρτες με το αυτοκίνητο, πάνε και τα λεφτά του αυτοκινήτου, οι μειώσεις ερχόταν η μία πίσω από την άλλη, σταμάτησα να μπορώ να πληρώνω το δάνειο μου. Σταμάτησα τελείως. Αυτό με έκανε να αισθάνομαι ακόμη μεγαλύτερη ντροπή, ακόμη μεγαλύτερη απελπισία. Ντρεπόμουν που δεν είχα αυτά τα χρήματα και ας μην οφειλόταν σε μένα αυτό. Αισθανόμουν κάποιες φορές ότι οφειλότανε σε μένα, ότι μόνο σε μένα συμβαίνει αυτό. Η κακή ψυχολογική κατάσταση είναι κοινό γνώρισμα πολλών ανθρώπων που καταφεύγουν στην Εκπιζώ. Οι δικηγόροι της οργάνωσης έχουν να αντιμετωπίσουν ανθρώπους που δεν έχουν απλώς νομικά προβλήματα. Τα ραντεβού έχουν πολύ έντονη φόρτιση συναισθηματική. Δεν είναι σπάνιο το φαινόμενο συχνά να βλέπουμε τα μέλη μας να ξεσπούν σε κλάματα μπροστά μας, να μην μπορούν να συγκρατηθούν. Και ακούμε και πολύ δραματικές δηλώσεις, όπως για παράδειγμα ότι σκοπεύουν να δώσουν τέλος στη ζωή τους. Ή στο τηλέφωνο ή όταν έρχονται εδώ από τα γραφεία μας το δηλώνουν ευθέως μπροστά μας. Στην Εκπιζώ αποφάσισαν να ξεκινήσουν ομάδες συζήτησης και ψυχολογικής αλληλοϊποστήριξης. Αυτό λένε οι άνθρωποι, ότι χρωστάνε, ότι ντρέπονται που χρωστάνε. Όλοι αυτό λένε. Άλλωστε, τα μέλη, γι' αυτό είναι εδώ της Εκπιζώ. Είναι ακριβώς γι' αυτό. Πηγαίνουμε κάθε δεύτερη Τετάρτη του κάθε μήνα. Για 1-2 ώρες μας μιλάει ο ψυχολόγος, λέμε τα προβλήματά μας. Ακούει ο ένας τα προβλήματά του άλλου, παίρνει λίγο κουράγιο. Ο Κώστας Βερνάρδος είναι συνταξιούχος ναυτικός. Για λόγους υγείας πήρε μειωμένη σύνταξη. Μου περισσεύανε 100 ευρώ το μήνα για να φάμε 3 άτομα. Δεν φτάνουν τα λεφτά. Έχουμε φτάσει στο χείλος, όχι της καταστροφής. Συγγνώμη. Μας έχουν θάψει ζωντανούς και μας έχουν αφήσει ίσα-ίσα να αναπνέουμε από τη μύτη, που κι αυτοί είναι έτοιμοι να μας σκεπάσουν τώρα. Πώς θα ζήσουμε? Επηρεάζονται πάρα πολύ, ακούγοντας για την οικονομική κρίση, από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Μεταφέρουν μια πολύ καταθλιπτική εικόνα της αίσθησης αδιεξόδου. Αυτό. Δηλαδή, αν δεν υπήρχαν οι ειδήσεις, θα ήταν διαφορετικά τα πράγματα. Η οδύσσια χιλιάδων ασπρισμένων συνεχίζεται. Η ηγεσία της Τρόικα θα βρεθεί στην Αθήνα την ερχόμενη Δευτέρα. Λίστα με 60 φορείς του δημοσίου, οι οποίοι αναμένεται να συγχωνευτούν ή να βάλουν λουκέτο. Δύο ληστές που συνελήφθησαν είχαν γίνει ο φόβος και ο τρόμος στα βόρεια προάστια. Παρά τις προσπάθειες των γειτόνων και της αστυνομίας να τον αποτρέψουν, έπεσε στο κέντρο. Έτσι κι αλλιώς η τηλεόραση, όχι ως μέσο, αλλά το τελετουργικό που χρησιμοποιείται για το τηλεοπτικό θέαμα, δημιουργεί μια ανησυχία. Απευθύνεται κυρίως στο συναίσθημα και στο ένστικτο του θεατή και καταλαβαίνουμε ότι με αυτή τη μέθοδο επηρεάζει άμεσα τα συναισθήματά του. Πρώτα ήμουνα με τα ανέκδοτά μου. Μέσα στην παρέα ήμουνα ο πρώτος που έδινα το κέφι. Τώρα δεν μπορώ να μιλήσω,
Δεν θέλω, δεν μπορώ να μιλάω. Είμαι αμίλητος, μου λέει η γυναίκα μου το παιδί. Μίλα, πες κάτι. Κάθεσαι, βλέπεις τηλεόραση σαν ένα ρομπότ, κουνάς το κεφάλι σου. Μου έχει κοπεί το χαμόγελο. Όσοι βλέπουν παραπάνω τηλεόραση από όσο ένα όριο υγείας επιτρέπει, θεωρώ ότι ούτως ή άλλως έχουν κάποια στοιχεία παθολογίας που η τηλεόραση θα τα διευρύνει, θα τα διωγγώσει και θα οδηγηθούν και σε παθολογικές αντιδράσεις. Δεν πιστεύω ότι σε έναν υγιή άνθρωπο δημιουργεί η τηλεόραση οποιαδήποτε βλάβη. Διότι ο υγιής άνθρωπος έχει αντιστάσεις. Θα την κλείσει, θα γελάσει, θα το ρίξει στην πλάκα. Τα μέσα μαζικής ενημέρωσης δεν είναι τίποτα άλλο παρά ο καθρέφτης της κοινωνίας μας. Πολλές φορές όμως πολλά θέματα διωγγώνονται με αποτέλεσμα συχνά να οδηγούν το κοινό σε μια μαζική ιστερία και σε ένα κοινωνικό πανικό. Πώς νιώθεις εσύ για αυτά που ακούς, στις ειδήσεις δηλαδή? Λίγη στεναχώρια επειδή η χώρα μας κατάντησε πολύ κάτω. Οι πρωθυπουργοί που τα έχουν φάει όλα τα λεφτά πώς θα ζήσουμε. Στεναχώρια, λύπη. Πολλοί κάνουν ληστείες. Σε κάθε ειδήσεις βλέπουμε και από 3-4 καινούργιες ληστείες. Οι πολιτικοί μας έφτασαν στην οικονομική κρίση που βρισκόμαστε τώρα. Φταίνει οι πολιτικοί? Περισσότερο ναι. Φταίνουμε κι εμείς λίγο. Εμείς γιατί φταίμε? Χαλάμε άσκοπα λεφτά και μερικές φορές και δεν υπολογίζουμε ότι μετά θα έχουμε τέτοιες συνέπειες. Φτάσαμε σε κάποιο σημείο του να αισθανόμαστε ένοχοι, ότι ναι, τα φάγαμε. Ότι ναι, δεν συμπεριφερθήκαμε σωστά. Ότι ναι, είμαστε σπάταλοι. Όχι λοιπόν ότι δεν υπήρξαν οι σπάταλοι, ότι δεν υπήρξαν εκείνοι που τα άφαγαν, αλλά ξαφνικά διευρυνόμενη αυτή η λεπτομέρεια της πραγματικότητας μέσα από τα μίντια, ξαφνικά δημιούργησε μια καινούργια πραγματικότητα ότι εμείς είμαστε όλοι μαζί ένοχοι γι' αυτό. Μαμακά, τελείωσα τα μαθήματά μου. Τελείωσε. Εντάξει. Άντε μετά να παίξει κάτω με το Γιωργάκη. Εντάξει αγάπη μου. Το παιδί μου, δεν με ενδιαφέρει για μένα, ναι. Το παιδί μου, η γυναίκα μου. Τι μου φταίνε αυτοί οι άνθρωποι. Νιώθω εγκληματίας που φέρα το παιδί σε αυτή τη ζωή. Πώς θα επιζήσει το παιδί μου αύριο μεθαύριο που δεν υπάρχει ελπίδα. Δεν νομίζω ότι είχαμε την ευθύνη. Νομίζω ότι όσο ευθύνη έχω εγώ που πήγα και πήρα το δάνειο, άλλο τόσο έχει και η τράπεζα που μου το έδωσε. Δηλαδή, όσο εγώ δεν ήξερα ότι ο μισθός μου θα μειωθεί τόσο πολύ, η ζωή θα γίνει τόσο πολύ ακριβή, τα χαράτσια που θα έρθουν δεν θα μπορώ να τα επεξέλθω, αλλά τόσο θα έπρεπε να το ξέρει και η τράπεζα. Για να μην πω ότι η τράπεζα θα έπρεπε να το ξέρει καλύτερα από μένα. Γιατί ασχολείται με τα οικονομικά, ενώ εγώ δεν έχω ιδέα από οικονομικά. Ήξερα πόσα λεφτά παίρνω και πόσα μπορούσα να διαθέσω. Εγώ θεωρώ ότι οι Έλληνες δουλεύουμε πολύ και πληρωνόμαστε λίγο. Δεν υποστηρίζω το ότι είμαστε τεμπέληδες. Έχουμε μια τύχη, τον ήλιο. Και ο ήλιος πάει κοντά στην κατάθλιψη. Δεν πρέπει να νιώθουμε ένοχοι όμως, γιατί έχουμε τον ήλιο. Καταλάβατε, μας κάνουν να νιώθουμε ένοχοι που έχουμε τον ήλιο. Αυτή η κυρία λέει ότι δεν έχει λεφτά και τι θα κάνει. Αυτός ο άντρας λέει τι θέλει ο Παπανδρέου και μπήκε στο ευρώ που μας κατέντησε. Αυτός έφυγε από τη Βουλή, χόρτασε με τα λεφτά μας και έφυγε. Καλύτερα να πεθάνουμε παρά να ζήσουμε. Πιστεύω πως δεν πρέπει να τα κάνουμε αυτά τα πράγματα. Ξέρω πως η κατάσταση είναι δύσκολη, αλλά να μην φτάσουμε και σε αυτό το επίπεδο.
Εντάξει, να είμαστε χαρούμενοι και να λέμε πιστεύω πως η κατάσταση θα αλλάξει. Παπά, πότε θα φάμε? Πότε θα φάμε? Ναι. Τώρα να βγάλω να ζεστάνω. Εχθές που έφτιαξα τα φασόλια στο φούρνο και να έχουμε και για μεθαύριο που έρχεται η μαμά. Έχω φτιάξει φασόλια του, γίγαντες στο φούρνο, Κωστάκη. Άστα εδώ να ζεσταθούν τώρα λιγάκι και μετά ζεστάνουμε 2 πιατάκια να φάμε και θα τα ξαναβάλουμε στο ψυγείο να έχουμε και για αύριο να φάμε. Εντάξει, αγόρι μου? Υπομονή, όλα θα περάσουν. 10 μέρες πριν πάρω την άλλη σύνταξη, μένω από λεφτά. Πηγαίνω στο φούρνο και λέω δώσε μου για 4, 5, 6 μέρες 5 φραζόλες ψωμί να έχουμε να τρώμε λίγο ψωμί. Βουτυμένο σε λίγη ζάχαρη. Μου ήρθε μία ιδέα να αυτοκτονήσω. Μια ευρωπαϊκή έρευνα που έχει πολύ μεγάλη επιδημιολογική εγκυρότητα από το Ινστιτούτο Ψυχιατρικής του Λονδίνου μας λέει ότι 1% αύξηση της ανεργίας προκαλεί 0,8 αύξηση των αυτοκτονιών στο γενικό πληθυσμό. Όσον αφορά την Ελλάδα, με πρόσφατα στοιχεία επιδημιολογικής έρευνας πανελλήνιας, μπορούμε να πούμε ότι 1 στους 6 Έλληνες παρουσιάζει μια κάποια ψυχοπαθολογία, ενώ 1 στους 12 παρουσιάζει σοβαρή ψυχοπαθολογία. Αυτό που έχει ενδιαφέρον είναι ότι σε απόλυτο αριθμό οι αυτοκτονίες από το 2009 μέχρι το 2011 αυξήθηκαν σε ποσοστό 21,84%. Είναι 4 άτομα, τα οποία ήταν μέλη της ΕΚΠΙΖΟ, τα οποία τελικά έδωσαν τέλος στη ζωή τους. Έχουμε 4 αυτοκτονίες από τα μέλη μας. Οπότε καταλαβαίνουμε ότι αυτά δεν είναι μόνο λόγια, δυστυχώς υπάρχει πρόβλημα. Κάθε μέρα που περνάει, γερνάω κατά 1 χρόνο. Εάν με βλέπατε πριν 6 χρόνια, ούτε καν θα με καταλαβαίνατε ότι είμαι εγώ αυτή τη στιγμή και σας μιλάω. Έχω φωτογραφία να δείτε πώς ήμουνα πριν 6 χρόνια και πώς είμαι τώρα. Έχω γεράσει κατά 20 χρόνια. Πώς θα ζήσουμε? Δεν μπορώ να ζήσω άλλο έτσι με αυτή την κατάσταση. Ο Θεός να αναπαύσει τον 77χρονο στο Σύνταγμα. Παρότι η αύξηση των αυτοκτονιών συνδέεται με την οικονομική και κοινωνική κρίση, οι ειδικοί λένε ότι δεν είναι σωστή η πολιτικοποίηση μιας αυτοκτονίας. Η αυτοκτονία είναι ένα πολύπλοκο, κοινωνικό, ατομικό, ψυχολογικό φαινόμενο. Έχει πολλαπλά αίτια. Θα έλεγα λοιπόν ότι οι εύκολες γενικεύσεις θα πρέπει να αποφεύγονται. Είναι σαφές ότι το κοινό υπόβαθρο της οικονομικής, κοινωνικής κρίσης φτιάχνει το έδαφος για τέτοιου τύπου αυτοκτονικές συμπεριφορές ή πραγμάτωση αυτοκτονιών, όμως θα πρέπει αυτή η συζήτηση να εξειδικεύεται κάθε φορά και να μην ρίχνουμε με εύκολο τρόπο το ανάθεμα ότι αυτός αυτοκτόνησε για πολιτικούς λόγους. Δεν είναι πολιτικό γεγονός η αυτοκτονία. Ούτε μπορεί να χρησιμοποιείται για πολιτικούς λόγους. Είναι μια ακραία κατάσταση. Σε περιόδους μεγάλων ιστορικών και κοινωνικών αλλαγών, η ζωή πολλών ανθρώπων ανατρέπεται ριζικά. Οι πολίτες
των πρώην χωρών του Ανατολικού Μπλοκ, μετά την κατάρρευση του τείχους του Βερολίνου και την κατάρρευση του υπαρκτού σοσιαλισμού, αισθάνθηκαν κυριολεκτικά μετέωροι, διότι γκρεμίστηκαν σε εξαιρετικά σύντομο χρονικό διάστημα τα βασικά, συμβολικά και πραγματικά σημεία αναφοράς που είχαν για τη ζωή τους. Σε σημείο που στη Λιθουανία υπήρξαν εκείνη την περίοδο και συνεχίζει να είναι υψηλότερο το ποσοστό, 48 αυτοκτονίες ανά 100.000 κατοίκους. Father in heaven, I'm not a praying man, but if you're up there and you can hear me, show me the way. I'm at the end of my rope, and show me the way, oh God. Το αρχικό σενάριο της περίφημης ταινίας «Μια υπέροχη ζωή» είναι εμπνευσμένο από το κράχ του 1929. Διηγείται την περίπτωση ενός επιχειρηματία που φτάνει στα πρόθυρα της αυτοκτονίας. Δεν αφαιρείς τη ζωή σου έτσι. Και δεν θέλω να το πάω πιο πέρα, αλλά είναι πολύ επιθετικό στα παιδιά σου να αφήνεις ένα σημείωμα και να φεύγεις. Είναι πάρα πολύ επιθετικό. Παρόλο που σέβομαι, όχι τον νεκρό, σέβομαι τον άνθρωπο που κάνει ένα τέτοιο παρανοημένο διάβημα. Τι θα πούν τα παιδιά σου μετά? Στην κατάσταση αυτή θα έρθουμε πολλοί Έλληνες. Ήδη έχουν έρθει πολλοί Έλληνες. Πολλοί Έλληνες έχουν φύγει με αυτόν τον τρόπο. Δεν ξέρω τι μου δίνει δύναμη αυτή τη στιγμή και κουράγιο να μην προχωρήσω σε αυτό το πράγμα, το οποίο δεν θα λύσει κανένα πρόβλημα. Ναι, το σκέφτηκα κι εγώ. Δηλαδή θεώρησα ότι δεν θα αντατέξω να το παλέψω αυτό. Μου φάνηκαν όλα μαύρα κάποια στιγμή. Σκέφτηκα όμως το μικρό μου το παιδί, τα μεγάλα μου τα παιδιά, γενικά την αξιοπρέπειά μου, το όνομά μου, πώς θα το διακυδεύανε μετά ο κόσμος. Τι θα έκανε το παιδί μου χωρίς πατέρα. Και απέρριψα αυτή τη λύση. Πολύ σημαντικό κομμάτι είναι ο γιος μου. Δεν θα ήθελα ποτέ να είχε ένα τέτοιο βάρος. Όταν τα έκανα όλα αυτά, δεν φανταζόμουν ότι θα είχαν επιπτώσεις αρνητικές στο γιο μου. Νόμιζα ότι θα είχαν μόνο θετικές. Το έκανα δηλαδή, πιστεύω ότι κάποια στιγμή θα είχε ένα σπίτι. Και τώρα βλέπω ότι απλά τον έβαλα σε μια περιπέτεια. Αλλά τον έβαλα εγώ. Ναι, μετά όταν το ξανασκέφτηκα έτσι. Ότι δεν τον έβαλα εγώ τελικά. Στην αρχή πίστευα ότι τον έβαλα εγώ όμως. Μία από τις πολλές δράσεις της κλίμακας είναι η λειτουργία του 1018, δηλαδή της γραμμής παρέμβασης για την αυτοκτονία, που είναι η μόνη εθνική γραμμή παρέμβασης για το θέμα αυτό. Εμείς, για παράδειγμα, από τα τηλεφωνήματα που δεχόμαστε, και επειδή πάντα τους ρωτάμε, προσπαθούμε να καταλάβουμε πόσο λεπτομερής είναι η σκέψη μέσα στο μυαλό τους, η σκέψη του θανάτου με την αυτοκτονία. Ρωτάμε αν το έχουν σχεδιάσει, πώς το έχουν σχεδιάσει. Ο Κώστας είναι ένας από αυτούς που κατέφυγαν στην κλίμακα. Παραδέχτηκε ότι ετοιμαζόταν να κρεμαστεί και ότι στο σπίτι του είχε ήδη ετοιμάσει τη θηλιά. Μην σκέφτεσαι τώρα τέτοια πράγματα. Αυτό που πρέπει να σκέφτεσαι είναι το πώς θα βγεις μέσα από όλο αυτό και εμείς σε βοηθήσουμε σε αυτό. Οι ψυχολόγοι της οργάνωσης που ανέλαβαν να τον βοηθήσουν το συνόδευσαν σπίτι του. Θέλεις. Είμαι στον πάλο, κλείνει, τέλος, δεν έχει. Δεν βλέπεις εμείς. Αυτά τα ξεχνάς. Πάμε σε λύση τώρα. Συνοηθήκαμε. Έχουμε δεσμευτεί, εντάξει. Ναι, τώρα. Ωραία.
Λοιπόν, Κώστα, αγόρι μου, να είσαι καλά. Λοιπόν, λύσεις υπάρχουνε, είμαστε εδώ πέρα, τα έχουμε πει, έτσι. Λοιπόν, να είσαι καλά, Βασίλη. Σε 2 μέρες, την Τετάρτη δηλαδή, με παίρνεις τηλέφωνο και έρχεσαι επί τόπου. Εντάξει. Στο τηλέφωνο αυτό που... Ναι. Ξέρεις τώρα που είμαστε, τι γίνεται, κλίμακα κτλ. Εντάξει, Κώστα. Αναρά, μετά θα λυθεί το πρόβλημα. Οκ. Να είσαι καλά, αδερφέ. Η ζωή έχει πολλά, δεν... Μη σκέφτεσαι ότι κοίτα ρε πώς ήρθαν τα πράγματα. Μη σκέφτεσαι έτσι. Θα μπορούσαν να ήμασταν εμείς ο Κώστας και εσύ από εδώ. Να είσαι καλά, ρε παιδί μου. Καλό βράδυ. Ο Κώστας δεν ακολούθησε τη συμβολή των ψυχίατρων και έδωσε τέλος στη ζωή του. Μια σφαίρα η οποία φεύγει από ένα πιστόλι και πάει σε έναν πολιτικό που κουβαλάει πολλά χρήματα πάνω του. Από τα χρήματα που κλέβουν από την Ελλάδα. Και γιατί του αξίζει η σφαίρα, δεν αρκεί να του πάρουν τα λεφτά? Το αξίζει γιατί έχει φέρει την Ελλάδα σε δύσκολη κατάσταση και πρέπει να τιμωρηθεί. Μας έχουν φέρει, κατά τη γνώμη μου, όπως αισθάνομαι εγώ, σε μία οργή, σε μία κατάσταση επανάστασης. Να χυθεί αίμα. Δεν το εύχομαι. Δεν το εύχομαι. Ο Θεός να βάλει το χέρι του. Πάρα πολύ οργισμένη είμαι. Διότι μας αναγκάσανε σε μεγάλο βαθμό να ζήσουμε μία ζωή και να μας πούνε μετά από 10 χρόνια, αφού είχαμε χρεωθεί όλοι, ότι είναι φούσκα η ζωή που ζούσαμε. Γιατί περισσότερος κόσμος στην Ελλάδα ζούσε μετρημένη ζωή. Δεν νομίζω ότι ήταν πολλοί αυτοί που ζούσαν με ιδιαίτερη χλειδί ή κάνανε πράγματα τα οποία ήταν πέρα από τα όρια. Ζούσαν, νομίζω, μέσα στα όρια. Έχω ζωγραφίσει πώς ήταν η ζωή παλιά, το 2001 έως το 2007, πώς ήταν, ο κόσμος έβγαινε, χαμογέλαγε, πέρναγε μια χαρά. Και από το 2008 μέχρι το 2012 κάθονται όλοι μέσα στα σπίτια τους, δεν βγαίνουν, δεν αγοράζουν πολλά πράγματα όπως παλιά. Οι βόλες μας έχουν λιγοστέψει, δεν ζητάμε πολλά πράγματα, δεν ζητάω πολλά πράγματα. Αυτά. Έχουμε μάθει διαχρονικά να στηριζόμαστε πάρα πολύ στα χρήματα. Θεώρησαν οι άνθρωποι ότι το χρήμα είναι κάτι το οποίο θα είναι σταθερό στη ζωή τους. Οπότε ξαφνικά όταν ανακάλυψαν ότι το χρήμα δεν είναι και αυτό σταθερό. Και έτσι δημιουργήθηκε όλη αυτή η ανασφάλεια. Ένας πανικός, ότι δεν έχω τίποτα, μια αίσθηση αδιεξόδου. Όταν αρχίσαμε σιγά σιγά στις συναντήσεις μας να μιλάμε, πραγματικά αναθαρρύσαμε όλοι. Ακούγοντας ο ένας τον άλλον, είδαμε ότι υπάρχει και ελπίδα. Και αυτό είναι το πιο σημαντικό. Ο πόνος όταν μοιράζεται γίνεται μισός και η χαρά διπλή. Λοιπόν, αυτή είναι η διαδικασία, να μοιραστούν, να πάρουν στήριξη, να βρουν ελπίδα και να βρουν τις εσωτερικές δυνάμεις που κρύβουμε όλοι οι άνθρωποι και έχουμε μέσα μας. Η Βιθλεέμ Μπαλτζή είχε ένα jazz bar. Το 2010, μετά από 30 χρόνια λειτουργίας, αναγκάστηκε να το κλείσει. Ο πρώτος καιρός ήταν απερίγραπτος, σαν να είχαμε κηδεία στο σπίτι μας. Αφού να σκεφτείτε, όταν πήγαινα στη γιόγκα και κάναμε κάτι ασκήσεις ανοίγματος καρδιάς, έβαζα τα κλάματα, ας πούμε, και σε στιγμές που ήταν άσχετες. Η κυρία Μπαλτζή αποφάσισε να το ρίξει στο γέλιο.
και να κάνει όλο τον κόσμο να γελάσει. Είχαμε σκεφτεί λοιπόν να πάμε στο μετρό για να μεταδώσουμε το γέλιο, αφού το γέλιο είναι μεταδοτικό. Κάτσαμε αρκετές ώρες μπαινοβγαίνοντας στα βαγόνια. Ήτανε από τις πιο τέλειες μέρες και διαδρομές της ζωής μου. Μπαίνοντας μέσα, ομάδα 4-5 ατόμων, ένας ξεκινούσε το γέλιο και οι άλλοι ακολουθούσαν όταν θέλανε. Ο κόσμος αντιμετώπιζε στην αρχή σαν τρελή είναι αυτή, η τρελός είναι και τι κάνει, γιατί γελάει τώρα ξαφνικά. Σιγά σιγά όμως μεταδιδόταν και φεύγαμε από το βαγόνι και όλοι γελάγανε, δεν το έχω ξαναδεί αυτό. Το ψεύτικο γέλιο με το αληθινό, το σώμα δεν το αναγνωρίζει. Δηλαδή όταν γελάμε σαν άσκηση, προσποιητά, το σώμα θεωρεί ότι υπάρχει γέλιο. Και άλλα, οι ορμόνες του γέλιου, της ευτυχίας που λέμε, τις βγάζει το σώμα. Και μετά από λίγο αρχίζεις να γελάς πραγματικά πια. Έχουμε ιδρύσει το Κλαμπ Γέλιου Νεάπολης Εξαρχείων. Κάθε Σάββατο πίσω από τον Άγιο Νικόλαο, 6 ώρα. Δυστυχώς, τα νέα είναι δυσάρεστα. Να πω ότι γελάω, όχι, με τα γεγονότα που γίνονται είμαι προβληματισμένη. Δεν γελάμε γιατί αυτά τα προβλήματα που δεν υπάρχουν δουλειές, τα παιδιά που είναι άνεργα, το γέλιο φεύγει, άμα υπάρχει προβλήματα. Οποιοςδήποτε έρχεται σε μια τέτοια συνεδρία και να είναι κουρασμένος και να μην έχει διάθεση, το μόνο είναι να πιστεί να έρθει και να κάνει αυτό που γίνεται μέσα σε αυτή τη μία ώρα. Το 2020 λένε η πρώτη αιτία θανάτου θα είναι η κατάθλιψη. Γι' αυτό καθόμαστε εδώ και περιμένουμε να έρθει κανένας άνθρωπος να γελάσουμε. Στην αρχή είσαι σφιγμένος, ντροπαλός και σιγά σιγά αυτό νομίζω ότι κάνει η γιόγκα γέλιου. Ανοίγει την καρδιά σου, την ψυχή σου, γίνεσαι φίλος με τον διπλανό σου. Το γέλιο. Σε κάθε συνεδρία 10, 15, 20 ανάλογα άτομα έρχονται. Άλλοι έχουν δυσκολίες να γελάσουν, άλλοι λένε ήρθα λίγο να γελάσω γιατί δεν έχω γελάσει. Όσα λεφτά και να μου δίνανε για αυτό το πράγμα, δεν θα ήμουν ευχαριστημένη. Χαίρομαι γιατί δίνω κάτι στον άλλον που έχει και αυτός κάποιο πρόβλημα. Γραμμή βοήθειας για την κατάθλιψη, παρακαλώ. Δώστε μου ένα λεπτάκι. Λοιπόν, είναι το Κέντρο Ψυχικής Υγείας Γαλανδρίου. Το τηλέφωνο είναι 6015-079 και 6016-030. Οι υπηρεσίες στα κέντρα ψυχικής υγείας και γενικότερα στις δημόσιες υπηρεσίες ψυχικής υγείας είναι χωρίς κάποια οικονομική χρέωση. Και εγώ που καλέσατε, γεια σας. Λόγω της οικονομικής κρίσης, πολλοί πολίτες με ψυχολογικά προβλήματα στρέφονται στο δημόσιο. Το Ελληνικό Κέντρο Ψυχικής Υγείας και Ερευνών προσφέρει για πάνω από 50 χρόνια υπηρεσίες ψυχολογικής υποστήριξης. Πολλοί κόσμος που απευθυνόταν σε ιδιώτες, λόγω οικονομικών προβλημάτων, απευθύνονται πιθανόν περισσότερο σε κρατικά κέντρα ψυχικής υγείας. Τέτοια περιστατικά υπάρχουν αρκετά. Όμως, ενώ αυξάνει η ζήτηση, στις δημόσιες υπηρεσίες γίνονται περικοπές. Δεν γίνονται προσλήψεις. Οι εργαζόμενοι μένουν απλήρωτοι. Αρχίζουν αρκετοί εργαζόμενοι από αυτούς να αναζητούν αλλού εργασία, γιατί ακριβώς δεν μπορούν να παραμένουν απλήρωτοι. Έτσι. Και από την άλλη, η κρίση φέρνει αύξηση της ζήτησης των υπηρεσιών. Πέρυσι το καλοκαίρι, με την ανακοίνωση του μέτρου της εφεδρείας και παράλληλα με την μη ανανέωση πολλών συμβάσεων, ο αριθμός του προσωπικού μειώθηκε δραματικά. Το Σεπτέμβριο του 2011, το Ελληνικό Κέντρο Ψυχικής Υγιεινής και Ερευνών
βρέθηκε με 200 περίπου από 300 εργαζόμενους. Έχασε δηλαδή το 30% του ανθρώπινου δυναμικού του σε διάστημα 2 εβδομάδων, 15 ημερών. Με αποτέλεσμα κάποιες υπηρεσίες όχι να καταρρεύσουν, γιατί προσπάθησαν οι εργαζόμενοι και προσπαθούν ακόμα να τις κρατήσουν, αλλά ουσιαστικά επί της ουσίας να υπολειτουργούν. Μέχρι το 1947 υπήρχαν στα μεγάλα ψυχιατρία κλουβιά. Και σιγά σιγά οι ανεπιθύμητοι, οι μη θεραπευόμενοι ασθενείς, οι πολύ ενοχλητικοί κτλ. Στέλνονταν από τα μεγάλα ψυχιατρία σε ένα καινούριο, το οποίο δεν ήταν ψυχιατρίο, ήταν αποθήκη ουσιαστικά, τη Λέρο. Πριν από 23 χρόνια, οι εικόνες από το ψυχιατρίο της Λέρου προκάλεσαν διεθνή κατακραυγή. Αυτές οι εικόνες έκαναν το γύρο του κόσμου και τότε και το Ελληνικό Υπουργείο θυμήθηκε ότι υπάρχει Λέρος και ότι έπρεπε κάτι να γίνει. Ναι, κάτι πρέπει να γίνει, αλλά δεν έχουμε λεφτά. Και η Ευρωπαϊκή Ένωση τους είπε, μας είπε δηλαδή, ωραία, θα σας δώσουμε εμείς χρήματα. Και σταδιακά, μέσα σε αρκετά χρόνια, εκενώθηκαν σχεδόν τα μεγάλα ψυχιατρία, μερικά έκλεισαν και στη θέση τους ιδρύθηκαν και λειτουργούν οικοτροφία, ξενώνες και προστατευμένα, όπως λέγονται, διαμερίσματα. Έχουν γίνει σήμερα γύρω στα 400 και εξυπηρετούν περίπου 3.000 τέος τρόφιμους μεγάλων ψυχιατρίων. Με τις περικοπές, αυτές οι μικρές μονάδες απειλούνται τώρα με κατάρρευση. Παραβιάζονται διότι όλες αυτές οι στεγαστικές δομές που σας ανέφερα, οικοτροφία, ξενώνες, διαμερίσματα, που υποκατέστησαν τα άσυλα, από έλλειψη χρημάτων κινδυνεύουν να κλείσουν και δεν μπορούν να εξυπηρετήσουν τις βασικές ανάγκες. Σε αντίθεση με τις δυτικές ευρωπαϊκές χώρες, Γαλλία, Αγγλία, Γερμανία, ακόμη και Ιταλία, που δοκιμάζονται από αυτή την κρίση, ενισχύουν την θωράκιση του υγειονομικού συστήματος, της πρωτοβάθμιας φροντίδας υγείας και της δημόσιας ψυχικής υγείας. Θα έλεγα ότι τραυματίζουμε αποφασιστικά την κοινωνική συνοχή της χώρας. Είναι μια οικογένεια που οι δύο γονείς απολύθηκαν από τη δουλειά. Νιώθω λύπη και στενοχώρια. Δεν συμφωνείτε με αυτό που έκανε ο Στέλιος? Ή έπρεπε να τα γράψει ένα και μετά να παίρνει τα δύο πρώτα από αριστερά? Η συγκεκριμένη τάξη είναι μια τάξη πολύ δημιουργική και έντονα προβληματισμένη με το τι συμβαίνει γύρω της. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν είναι παιδιά και εξακολουθούν και να παίζουν και να είναι πιο ανέμελα, αλλά οι προβληματισμοί υπάρχουν, τα απασχολούν. Η κάθε ζωγραφιά του παιδιού ήταν σαν να διαβάζουμε ολόκληρο το κεφάλαιο από τα δικά μας βιβλία. Αυτό που αισθάνονται τα παιδιά με 5 γραμμές το αποτυπώνουν. Το ζήτημα είναι ποιος μπορεί να το διαβάσει από την άλλη μεριά, ώστε να τους δώσει πίσω το μήνυμα ότι καταλαβαίνει τι λένε και για να ανταποκριθεί και στο έμεσο ερώτημά τους. Στο 19ο Δημοτικό Σχολείο Νίκαιας, οι μαθητές δεν είναι τόσο ανέμελοι όπως παλιότερα. Συχνά αναπαράγουν τα ερωτήματα ή και τη φρασιολογία των μεγάλων. Πω, ήρθε κι άλλο χαράτσι. Πόσο θα πληρώσουμε, πόσο ήρθαν οι λογαριασμοί που αν ανατρέξουμε σε εμάς και παλαιότερα, όταν είμαστε και οι ίδιοι παιδιά και σε παλαιότερα χρόνια στο εκπαιδευτικός, δεν υπήρχε ο προβληματισμός του παιδιού αν ήρθε κάποιος λογαριασμός ή πώς θα πληρώσουμε. Αλήθεια είναι ότι τα παιδιά του σήμερα θα δυσκολευτούν κάπως. Και εκεί μπαίνει το ζήτημα των προτύπων, γιατί από την άλλη μεριά με ποιον θα ταυτιστούν αυτά τα παιδιά, με αυτές τις εικόνες που βλέπουμε στην τηλεόραση, που ένας κατηγορεί τον άλλον, που η ενοχή μοιράζεται σε όλους, τύπου τα φάγαμε μαζί. Με ποια πρότυπα λοιπόν θα ταυτιστούν? Εκτός από τις ζωγραφιές, οι μαθητές του Δημοτικού τράβηξαν βίντεο και φωτογραφίες από τη ζωή στην Αθήνα. Έχω μία ιδέα.
Ή καλύτερα, μια ανάγκη που πηγάζει από όλα αυτά που ακούω από παντού, μέρες τώρα. Να βιώσουμε από κοντά όλα αυτά που ακούσαμε για συνανθρώπους μας στην Νίκαια, στο κέντρο της Αθήνας και του Πειραιά. Θα προσπαθήσουμε να αποτυπώσουμε ό,τι μας προβληματίζει. Όμορφη και παράξενη πατρίδα, σαν αυτή που μου λάχε δεν είδα. Στενοχωριάμαι πάρα πολύ και πιο πολύ φοβάμαι, γιατί κάποιοι άνθρωποι έχουν φτάσει σε κάποιο όριο για χρήματα και για να ζήσουν. Όταν βλέπω ειδήσεις, δεν θα δω κάτι καλό. Δεν θα μ' αρέσει αυτό που θα δω. Γιατί πάλι θα με φέρνει στο ίδιο θέμα. Στην οικονομική κρίση, που ληστεύουν τράπεζες. Είδα διάφορους που ψάχνανε στα σκουπίδια, άλλους που κοιμόντουσαν σε κούτες και είχα δει και κάποιους άλλους σε ένα στενά για να πάρουν ουσίες. Πήγα πιο πολύ γιατί είχα μάθει για έναν σκηνοθέτη που είχε πεθάνει εκείνες τις μέρες, τον Αγγελόπουλο, και να του μοιάσω λίγο. Δεν μπορούμε να επενδύσουμε πουθενά αλλού παρά στο ανθρώπινο κεφάλαιο. Όλα τα άλλα έχουν καεί. Εάν ο καθένας μας ξεκινήσει από το σπίτι του να ξανακουβεντιάζει με τα παιδιά του τα πράγματα, να τους δίνει ένα νόημα σε αυτή τη μαυρίλα που υπάρχει, θα έρθει και η επόμενη γενιά που θα μπορέσουμε να ξαναστήσουμε πράγματα. Τελευταία δεν είμαι ερωτευμένος, γι' αυτό πήρα κιλά. Αν υπάρχουν τρεις πολύ ερωτευμένες μαζί μου, θανατηφόρα ερωτευμένες, με θέλουνε τρελά. Η μία μου τηλεφωνάει κάθε πρωί 9 και 4. Αυτή είναι πολύ ερωτευμένη. Τη λένε Eurobank. Οργανώσαμε πλέον και ένα γλέντι, είναι το πρώτο πάρτι για υπερχρεωμένους, με σκοπό να γνωριστούν καλύτερα τα μέλη μας, μαζί με εμάς φυσικά, και όσο δυνατόν να ξεφύγουμε από την γκρίζα καθημερινότητα με την υπερχρέωση, με τα οικονομικά προβλήματα και όλο αυτό που όλο αυτό το πράγμα συνεπάγεται. Λοιπόν, τι έχει μέσα? Ωραία, πάμε δυνατά όλοι. Τσέρι. Ο ίδιος ο κωμικός είναι υπερχρεωμένος και υπέφερε από κατάθλιψη. Παρότι είμαι και εγώ υπερχρεωμένος, αυτό το έχω ξεπεράσει. Κυνηγάω τη χαρά, κυνηγάω την ευτυχία, τα αστεία. Μ' αρέσει να κάνω τους άλλους να γελούν. Ζούμε εμείς οι ανιματέρ και οι κωμικοί κάνοντας τους άλλους να γελούν. Στο σπίτι, πέρα από το γιο μου, ασχολούμαι με το σκύλο μου. Τον οποίο αγαπάω και με κάνει να ξεχνιέμαι. Κάνει λειτουργία αστεία για μένα και με κάνει να γελάω. Έλα μωρή. Σε τελική ανάλυση η μιζέρια και η κατάθλιψη δεν σε βγάζει από τα χρέη, δεν σε βγάζει από την πτώχευση. Πάντα η αισιοδοξία, πάντα το χιούμορ, πάντα η διάθεση για ζωή είναι πολύ καλύτερα να αντιμετωπίσεις το οτιδήποτε. Δεν το βάζουμε κάτω, τίποτα δεν τελειώνει. Η ζωή συνεχίζεται όσο υπάρχουν άνθρωποι και υπάρχει η αλληλεγγύη, ο ένας δηλαδή νοιάζεται για τον άλλον και φροντίζει για τον άλλον, όλα λύνονται, για όλα υπάρχει μια διέξοδος. Δεν χρειάζεται να τα βάψουμε μαύρα και να περιμένουμε πότε θα τελειώσουν όλα, αλλά μπορούμε να αλληλοστηριχθούμε γενικότερα, γιατί πιστεύω ότι ο εθελοντισμός θα βοηθήσει αυτή τη φάση που ο κόσμος δυσκολεύεται, άλλος περισσότερο και άλλος λιγότερο, γιατί πιστεύω ότι υπάρχουν άνθρωποι σε πολύ άσχημη κατάσταση, που τους λείπουν βασικά είδη. Εγώ ακόμα έχω πιέσει τα πράγματα για να μην μας λείπουν βασικά είδη στο σπίτι. Γιατί πιστεύω ότι αν σταματήσουμε να τρώμε, δεν θα μπορούσαμε να παλεύουμε κιόλας. Αλλά μέχρι εκεί.
Έχω πολλά πράγματα στο μυαλό μου. Ή γιατρός, αρχιτέκτονας, αστυνομικός detective, τέτοια πράγματα. Κάτι θα αποφασίσω, μεγαλώνοντας. Θα ήθελα να ήταν ο κόσμος καλύτερος, με μένα δούλευαν όλοι, είχαν λεφτά. Μερικοί άνθρωποι θέλουν να κάνουν τον κόσμο καλύτερο. Έτσι και εγώ επίσης θέλω να κάνω κάτι που να γίνει ο κόσμος καλύτερος.